Επιστρέψαμε με το review του Nexus 5 και τώρα θα αρχίσουμε με τα φυσικά χαρακτηριστικά της συσκευής. Στο δεξί μέρος βρίσκουμε το power button, ενώ δεξιά τα πλήκτρα ήχου. Πάνω υπάρχει μόνο το headphone jack και ένα μικρόφωνο που χρησιμοποιείται για noise cancellation, ενώ κάτω έχουμε τα ηχεία και το φορτιστή. Τα κουμπιά είναι σε αρκετά καλή θέση για άτομα με μεγάλα ή μεσαία χέρια. Η συσκευή γενικά είναι αρκετά ελαφριά και λεπτή, που την κάνει πάρα πολύ άνετη για καθημερινή χρήση. Έχει επεξεργαστεί Snapdragon 800 στα 2,3 GHz και 2 GB RAM, που σημαίνει ότι θα μπορεί να τρέξει οποιαδήποτε εφαρμογή αρκετά γρήγορα. Το κινητό έρχεται με software buttons όπως και τα υπόλοιπα κινητά της Google και λογισμικό Android 4.4 KitKat και μπορεί να αναβαθμιστεί πολύ εύκολα σε 4.4.3 όπως έχει στη συσκευή μας αυτή τη στιγμή. Με το 4.4 ήρθαν πολλές βελτιώσεις, όπως η μικρότερη απέτηση για RAM, οπότε πολύ περισσότερα κινητά μπορούν να το τρέξουν. Η εγγύηση είναι ότι θα έχει τουλάχιστον 2 χρόνια δωρεάν αναβαθμίσεις και θα υποστηρίζεται για όλο αυτό τον καιρό. Συνεχίζουμε τώρα με το review του Nexus 5 από το Thrasivlo. Λοιπόν, επιστρέψαμε πάλι στο Nexus 5 και η ανάλυση του Nexus 5 είναι 1920x1080, δηλαδή Full HD, όπως για παράδειγμα το Galaxy S5 ή το Note 3. Τώρα επίσης θέλω να σας μιλήσουμε για την κάμερα, όπου μετά από πολλές δοκιμές εγώ και ο Άγγελος βρήκαμε στο συμπέρασμα ότι η κάμερα δεν είναι άσχημη, δεν είναι και πολύ κακή, αλλά είναι μέτρια. Να σας δείξω ένα παράδειγμα. Από ό,τι βλέπετε, η ανάλυση στην κάμερα είναι αρκετά μέτρια. Και αυτό είναι φυσικά φοβερό που είναι μέτρια και όχι κακή για ένα κινητό που κοστίζει 350 ευρώ. Τώρα θα πάμε σε ένα άλλο μειονέκτημα του Nexus 5, όπου είναι τα ηχεία. Τα ηχεία μας καταρχάς βρίσκονται στο πίσω μέρος του τηλεφώνου, όπου πολύ συχνά όταν παίζετε gaming ή βλέπετε βίντεο στο YouTube να τα καλύπτετε. Επίσης αυτό το λάθος το κάνω εγώ πολύ συχνά. Τώρα να σας δείξω ότι κατά κάποιο περίεργο λόγο, όταν καλύψετε το αριστερό ηχείο δεν ακούγεται μουσική. Δείτε το. Με μουσική. Τώρα να μιλήσουμε για το τελευταίο θέμα του Nexus 5, όπου είναι επίσης άλλο ένα μειονέκτημα, η μπαταρία του. Η μπαταρία του, καταρχάς από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, είναι λίγη. Και για παράδειγμα το είχαμε φορτίσει στις 7 η ώρα και στις 5 μας είχε φτάσει στο 9%, όπου είναι αρκετά πάρα πολύ λίγη. Και πιστεύω ότι η Google στο επόμενο μοντέλο μπορεί να τη φτιάξει. Αυτό τώρα λοιπόν ήταν το review για το Nexus 5. Για την τιμή του, 350 ευρώ, είναι καταπληκτικό. Αυτό είναι το review μας για το Nexus 5. Κάντε like άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο. Θα σας δούμε την επόμενη φορά. Γεια!